καλοσύνη αγαπητέ κύριε περιφτερά μας. Κάντε μας και δυο πατουσάρικα εδώ. Κανένα παρτίδι. Κανένα παρτίδι. Δεν έχεις πει. Ναι. Εγώ από εδώ τραγουδίσα 3 χρόνια. Κάθε βράδυ μαζί με Έλενος. Από εδώ. Έλενος. Σπανιόλος. Ιταλός. Σέρβος. Κιταρής, βιολινής. Μουσική είναι ίδιο, όλο το κόσμο. Νότες είναι ίδιο. Μόνο γλώσσα. Ανθρώπους ίδιο είναι. Αλλά έχουνε γλώσσα άλλη. Ο Θεός έκανε που ξέρω εγώ τώρα. Εγώ δεν είμαι φιλοσόφος. Εγώ είμαι ανθρώπος, μουσικός. Εγώ δεν λέω είμαι μουσικός πρώτος. Όχι. Εγώ δουλεύω. Αγαπάω, όχι για τη δουλειά. Αγαπάω μουσική. Εγώ θέλω, είναι μικρόμπια που έχει ένα που καπνίζει μικρόμπια. Που πίνει ένα έτσι μικρόμπια και εγώ έχω μικρόμπια, το αίμα. Θέλω μόνο θα παίξω. Αυτά αγαπάω. Θέλω θα παίξω. Θα με βλέπουν κόσμος. Θα γελάω εγώ, θα κάνω αστεία. Που ξέρω εγώ με ανθρώπους. Αυτά είναι το ψυχή μου. Θα κάτσω έτσι. Αυτά τι θέλω εγώ. Εγώ δεν θα ζήσω εκατομμύρια χρόνια. Εγώ θα ζήσω. Ο Θεός ξέρει, αλλά αύριο θα πεθαίνω. Είμαι άρρωστος στην καρδιά. Πέθανε ο Μπαλταζάρ. Άιντε, γεια. Πέθανε ο Μπαλταζάρ, τίποτα δεν. Εγώ δεν είμαι πεσημίστη. Θα φοβάω. Όχι. Οπτιμίστη είμαι. Αλλά θέλω ουμόρι. Καταλαβαίνεις τι θα το πει ουμόρι. Αλλά μουσική είναι η ζωή. Γιατί θα πας στο γιατρό, θα πάρεις φάρμακο. Ο γιατρός θα το δώσει φάρμακο το στόμα. Πιο μεγάλο γιατρός είναι μουσικός. Κώστα! Πού είστε πρέσες? Αυτά είναι δικό μου. Είναι δικό μου. Είπα εγώ είναι Ελένη τραγουδιστή στην Ελλάδα. Είναι μεγάλο τραγουδιστή. Παίρνει φωνή τώρα αυτό. Παίρνει όλα το φωνή, τα φωνάζει και αυτά. Έχω ακορδόνι, έχω ακορδόνι. Έχω ακορδόνι, δεν πειράζει, θα κάτσουμε από εκεί, θα παίξουμε. Θα κάτσουμε να τραγουδήσουμε. Ένα τραγούδι θα πάρει. Εντάξει, έλα. Μας είδες και τους γνώρισες, έτσι. Ναι, θα κάτσουμε το αυτό παγκάζι. Μπράβο, μπραβίσιμο. Μπράβο. Ελένη, θα πάρουμε αυτά που τραγουδήσαμε μαζί, τα δύο. Αυτά από το γάμο. Σήμερα γάμο. Ναι. Θα πάρουμε και αυτά. Απόψε στη κιθάρα. Απόψε στη κιθάρα.
Κάθε βράδυ έτσι Κάθε κάνω. βράδυ εδώ βρισκόμαστε. 2-3 χρόνια είναι εδώ. Και το παιδί ξέρει Είναι και, καλός Μαμά μαέστρο. του. και το Καλά. παιδί ξέρει και το γυναίκα ξέρει και το όλοι. Είμαι οικογένεια έτσι. Γνωριζόμαστε εδώ. Τον έμαθα και εγώ τραγουδάκια και τραγουδάμε μαζί. Μας διασκεδάζει Διασκεδάζει και εμείς ο κύριος εδώ Παρτεζάλη. μαζί Είναι όλοι καλός μαζί. άνθρωπος. Δεν κοιτάζει μόνο λεφτά να παίρνει, αλλά κοιτάζει να διασκεδάζει και τον κόσμο. Όλο το. Και έτσι είμαστε ευχαριστημένοι όλοι. Εσείς από εδώ είστε ή από ξένους? Έχω μία αδερφή δικά μου. Λένε Ζουλιέτα. Έχω και ένα αδερφό. Πατέρα μου, μπαμπά μου λένε Μουσολίνο. Μάνα Ζήλα. Συγγνώμη. Πατέρας μου είναι καθαρό ράτσα Εβραίος. Μάνα είναι Σπανιόλα. Εγώ είμαι Σπανιόλο Εβραίος. Καθαρό. Αλλά το μυαλό δικό μου, πού μένω τώρα? Στην Ελλάδα. Πόσα χρόνια, 10 χρόνια. Είμαι Έλληνος. Από εκεί τρώνε. Όλοι αρτίστοι δεν κάτσουν ένα σπίτι. 20, 22, 23, 25 είναι τελευταίο. Κάνουνε καριέρα. Όλοι οι αρτίστοι. Όλο το κόσμο. Κάνουνε καριέρα. Κινηματογραφία, θεάτρο, ρωτεγμένοι, αγάπη, φιλήσουνε, κάνουνε. Ένα από τη Ισπανία πάει στη Γερμανία, ένα από τη Γερμανία πάει στην Ιγκλητέρα, έτσι είναι η ζωή όλη αυτή. Μουσική international είναι. Παίζω μουσική εγώ. Βλέπω μία μέρες, 2 μέρες. Έχεις καμία τη κουτία, τη ακορδόνι μέσα. Ό,τι είναι λεφτά. Που πήγα εγώ στη Βουλγαρία πριν. Έπαιξα μία μέρα. Ρίξανε λεφτά. Αυτά λέβα που ξέρω εγώ. Άλλαξα εγώ λεφτά. Την ημέρα πήρα $50. Μετά πήγαμε Ελβετία. Ελβετία, Μονάκο, η Deutsche, Γερμανία. Στη Γερμανία έκανα 18 μήνες. Μünchen. 18 μήνες έπαιξα. Καλό μέρος, αλλά εμένα δεν με αρέσει, είναι κρύο. Ένα μόνο, τι είναι, γιορτία, Όχι, γάμο. γάμο, για εκκλησία μόνο, σπίτι όχι. Όχι, Εντάξει, θα το... λίγο έτσι, 10 λεπτά. Cuando las olas de los pasaportes, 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 cuando las olas
τραγουδάω, αλλά είναι κρύο νερό, δεν μπορώ. Τα τραγουδάω, με πονάει το λαιμό. Πότε ήρθες? Εκτές ήταν από τη Σερβία, πήγε στα Βόλανα. Πήγε εκεί, τώρα θα παίξεις. Γιατί παίξε, είναι Σοφία, παίξε κάποια. Εγώ εδώ θα γυρίζω. Όλο. Το Βαλκάνι εγώ τελειώσα, γυρίζα. Πήγα Ρουμανία, Βουλγαρία. Όχι, συγγνώμη. Σερβία μέσα δεν πήγα. Όλη η Βαλκάνη εγώ γυρίζω. Τσεχία πήγα. Γαλλία πήγα. Ιταλία, δεν θα το λέω. Γερμανία πήγα. Αυστρία πήγα. Ελβετία πήγα. Μόνο Αραβία δεν πήγα ακόμα. Όλο Αραβία που ξέρω εγώ. Τουρκία δεν πήγα. Αλλά θέλω, με λένε, είναι όμορφη η πόλη αυτά. Μεγάλο πόλη που ξέρω εγώ. Είναι πολύ μεγάλο πόλη. Μία μέρα θα πάω. Θα κάτσω 15 μέρες, 20 μέρες. Θα πάω από εκεί. Θα πάρω το ακορντόνι. Δεν μπορώ να παίξω το ακορντόνι. Δεν είναι πρόβλημα. Τουρκικά δεν ξέρω. Καλά θα το μάθω, αλλά δεν ξέρω. Δεν μπορώ. Τώρα θα το μάθω, δεν μπορώ. Αλλά δεν έχει Έλληνος. Καμία Ιταλός δεν είναι από εκεί. Θα μιλάει Ιταλικά. Amico, come stai? Bene, bene. Δεν βλέπαμε. Εγώ θα το πιάσω μία κορίτσι, μία ξανθία. Τι θα κάνω εγώ με μία ξανθία, θα το φιλήσω με το ζόρι. Πού είσαι κούκλα μου? Όχι με το ζόρι. Εγώ θα πεθαίνω. Δεν με αγαπάνε όλοι. Παίζω Όχι μουσική. με το ζόρι. Όχι με το ζόρι. Λέμε λόγια, λέξη με το ζόρι. εντάξει. Αλλά με το ζόρι όχι. Όχι. Άντρα είμαι με το σκυλί ίδιο. 15 μέτρα. Βλέπω μία κορίτσι που κουνιέσεται έτσι και έτσι. Τι έχουμε? Μπόμπες είσαι. Έλα εδώ. Καλά είσαι? Έλα θα κεράσω. Τι θέλεις? Μετά έμαθα, μετά έτσι είναι η ζωή. Σκάλα, σκάλα, σκάλα. Τώρα κάνω ψυχολογία όλοι για γυναίκες. Αλλά αγαπάω γυναίκες. Δεν έχει γυναίκες, δεν έχει ζωή. Αυτά είναι μυαλό δικό μου. Έτσι έχω εγώ το μυαλό. Δεν έχει κορίτσι, δεν έχει μείνει, δεν έχει λίγο βυζιά, δεν έχει ζωή. Συγγνώμη ένα λεπτό. Ω μάνα μου, τι θα του πω εγώ τώρα. Αυτά είναι πρώτα γυναίκα που είναι πρένια από εκεί που πήρα εγώ, που είμαι νέος. Από εδώ είμαι 19 χρονών. Από εδώ είναι φιλινάδα δικά μου Μαρία Μπακαρόση που τραγουδάει κλασική, μέζο σοπράνο. Πάλι φωτογραφία.
το Μαρία Μπακαρόση. Από εδώ είμαι 10 χρόνια πριν που τραγουδίσα εγώ μία φεστιβάλ, Μιλάνο 1900, δεν ξέρω καλά ελληνικά, 8-1. Αυτά φωτογραφία έπαιξα 6 χρόνια πριν, στη Σόφια, με ένα Σέρβος. Είναι και ο Σέρβος από εδώ. Αυτά φωτογραφίες έβγαλα εγώ, στην Βελιγράδη. Πήγα με ένα φίλος Σέρβος που παίξει βιολίνα, έχω 1 χρόνια, στη Βελιγράδη. Πάλι από εδώ φωτογραφία, εγώ με ακορντών και αυτό είναι μεγάλος μουσικός. Λένε Σαΐτ λένε. Δεν θυμάμαι το επίθετο, είναι μεγάλο από το Κοριτσά λένε, Βορειοήπειρο. Αλλά τώρα δεν ξέρω που είναι, Γερμανία, Ελλάδα, έφυγε. Έπαιξα με αυτά 1 μήνα. Έχω και αυτό, το Σπυροβούλια στην Ελλάδα, τσέρι και τσέρι. Μαζί, αλλά αυτά έχει 3 χρόνια πριν. Έτσι, το τσέρι και τσέρι, ο Βούλιας. Δεν είναι πρόβλημα. Από εδώ έχω το φίλο, Ελένη, τραγουδιστή που τραγουδήσει πέρσι και άντρα. Αυτά είναι σοπράνο, είναι Ελενίδα, φίλο δικό μου. Μαζί, κάθε βράδυ κάνουμε καμία τραγούδια από εδώ. Ελένη με το Κώστα. Εγώ από εκεί Αριστοτέλειο, αγαπάω το πλατεία Αριστοτέλειο, εγώ αγαπάω πάρα πολύ. Από εδώ τον Ολύμπιο είναι σημαντική φωτογραφία, με αρέσει πάρα πολύ, όχι που είναι έκρωμο, αλλά με αρέσει εμένα. Από εδώ γυναίκα, ξαδέρφη δικό μου, Ισπανιόλος, το παιδί δικό μου, ανιψιό δικό μου, είναι φαμίλια πάλι. Από εδώ με Βαλεντίνα, εγώ Μαριγλέν, 7 χρόνια πριν, 6 χρόνια πριν, είναι Αλβανία. Μία μπαρ, είναι γιορτή στην Ελλάδα. Αλλά δεν ξέρω, Βορειοήπειρο, εγώ δεν ξέρω τι είναι από εκεί. Θα το λέω. Αυτά είναι γιορτή, κάνουν σημαίες ελληνικές και εμάς πήραμε 2 σημαίες. 24 Απρίλου, δεν ξέρω τι γιορτή είναι αυτή. Βαλεντίνα. Εγώ αγαπάω πάρα πολύ το Βαλεντίνα. Βαλεντίνα, πάλι Βαλεντίνα που ψωνίζει από εδώ. Ψωνίζει φαγητό, που ξέρω εγώ έτσι. Γιαούρτι, τυρί, γάλα. Να σου πω κάτι, όταν ήμουν στη Γερμανία και πέρασα, με είδε και τραγούδισε. Εις γυναίκας η καρδιά είναι μοιάζει σε, οπότε κόλασε, τον ήξερε το τραγούδι. Το Στράτο Διονυσίου. Το Στράτο Διονυσίου. Κατάλαβα, το Στράτο Διονυσίου. Όμως το άκουσα εγώ, μήπως είναι Έλληνος, είπα και πήγα το ρώτησα. Αλλά μου άρεσε και αυτός, να σου πω την αλήθεια, όχι. Εγώ πρώτη φορά είμαι Ελληνίδα. Πήγα στη Γερμανία, δούλεψα με McDonald's, Μούνχεν. Και εκεί το γνώρισα, έπαιξε ακορδεόν. Και όμως μπήκα βόλτα και το γνώρισα. Και μου λέει, από πού είσαι, είμαι Ελληνίδα, του λέω, γιατί η μαμά μου από εδώ είναι. Και ο μπαμπάς μου. Και μετά του λέω, εσύ από πού είσαι, είμαι Ισπανιόλος Εβραίος. Μου λέει, με αρέσεις, κάπου έτσι, κάτι λόγια. Εγώ μου λέει, θα παντρευτούμε. Τάκα είπα εγώ, σιγά σιγά γνώρισα ένα χρόνο και μετά πήγα μαζί με αυτόν, πήγα στην Ισπανία, γιατί εκεί μένει, έχει το σπίτι του. Αλλά που γεννήθηκε μου λέει, γεννήθηκε στην Ιταλία, Ρώμα. Καλά. Και μετά παντρευτήκα. Μια ιστορία θυμάω, ήμουνα στην Ιταλία, Ρώμα. Η καλύτερη ζωή ήμουνα μαζί, πήγαμε στη θάλασσα, γιατί τον αγαπάει πάρα πολύ τη θάλασσα. Και εγώ την αγαπάω. Στάσου. Και εγώ την αγαπάω πάρα πολύ τη θάλασσα, γιατί ο μπαμπάς μου ήταν καπετάνιο στη θάλασσα. Έπιανε ψάρια, έτσι, τι να σου πω τώρα, ο καίκι. Και πήγαμε εκεί και μου λέει,
Σου αρέσει η θάλασσα, πώς δεν μου αρέσει, είπα, μου αρέσει. Έσωσα με ένα ρούχο εκεί στη θάλασσα, έπιναμε, αγαπιούμασταν τώρα, Αυτά είναι η ζωή για ανθρώπους ρομαντική. Δέντρα, κόρτα, θάλασσα, αλλά έχει κόρτα, έχει ζωή. Θα πάμε το φεγγάρι δεν έχει, ούτε κόρτα, ούτε τίποτα. Τι θέλει αυτά μέρος. Θέλουμε χιόνι, αλλά λίγο χιόνι. Δεν θέλουμε χιόνι, πάγκο. Δεν ζούσουν ο κόσμος, τι θα τρώνε. Ο άντρας μου έχει 2 γυναίκες, σωστά. Δεν λέω ψέματα. Καλά που μου το θυμήθηκε. Έχω μια γυναίκα στη θάλασσα, την αγαπάω στη θάλασσα και εσύ είσαι το δεύτερο. Θάλασσα, Και η μουσική. το όνομα είναι Και η μουσική λέει. 3 γυναίκες. 3 γυναίκες, όχι 2. Ναι, 3. Η μουσική, η θάλασσα. Πρώτη φορά είναι η θάλασσα. Ναι. Αρέσει τη θάλασσα. 3. Μετά είναι η μουσική. Το τελευταίο είμαι εγώ. 3 γυναίκες. Το τελευταίο είμαι εγώ. 3. Μουσική, θάλασσα. Και η γυναίκα. Μουσική όνομα γυναική είναι. Αυτά είναι η ζωή. Θάλασσα, μουσική, γυναίκες. Αυτά είναι 3 γυναίκες. Έχουμε γυναίκα. Και θάλασσα, γυναίκα. Θα το λέμε ένα θαλασσινό, μαρινάριο. Α, κοίταξε τι μου το είπε ανέβα. Πρώτη φορά μου είπε θα σε κάνει τραγουδιστή, μου είπε. Και έσκασε τα νέρβα τους. Και όμως και με έριξε ένα έτσι, να τραγουδήσεις, μου είπε. Και εγώ του είπα, δεν μπορώ να τραγουδήσω. Να τραγουδήσω, θα σε βγάλω τραγουδιστή. Δεν μπορώ, είπα εγώ, να τραγουδήσω. Αυτό θυμάω, που νευριάστηκε. Έσπασε το ακορδιόνι, έτσι το σάλι και... Φασάρε, το παιδί έτσι σου κάνει τώρα. Να τραγουδήσεις, να κάνεις έτσι, να κάνει έτσι το παιδί, το παιδί. Έλα Δημήτρη, θα τραγουδήσουμε από εκεί. Δεν θέλει αυτή, εγώ θα πάω μόνο έτσι. Ναι, μόνος σου, δεν πειράζει. Να πας εκεί. Κάτω μπήκα το τάλι μένα με τσιπάκι μέσα. Και αν δεν έχει Θέλουμε να μάθουμε ποιος είσαι. Εμένα με λένε Παγιωτάρ, είμαι Σπανιόλο. Θάλασσα. Τα καλά, εμένα με αρέσει πάρα πολύ. Έχει τέφτα, δέντρα από εκεί, θάλασσα. ψάρια φρέσκα, Παρίσι, Θεσσαλονίκη. Τώρα θα πω και εδώ. Άκου τώρα. Εσύ δεν ξέρεις τι είσαι. Εγώ ξέρω, είμαι μουσικός. Εσύ δεν ξέρεις τι είσαι. Με τέτοιο φωνή. Καταλαβες. Εγώ στην Ελλάδα δεν άκουσα ένα τέτοιο φωνή τενόρο. Είσαι πρώτα από εδώ στην Ελλάδα. Αλλά εσύ δεν καταλαβαίνεις. Τώρα τηλεόραση από εδώ στην Ελλάδα βάλουνε, όχι στην Ελλάδα, όλο το κόσμο. Βάλουνε Μαρία Κάλλα. Αλλά τώρα πάει. Το κινητό είναι από εκεί, ξέχασα. Δεν είμαι καλός σήμερα. Με τον Δημήτρη εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Αυτά που ξέρω εγώ. Μπράβο Στέλλα.
Grazie. Όχι, Ισπανιόλ, ωραίο. Μαρμαρά είναι, πήγα μια βράδυ από εκεί με 5 άτομα. Εγώ, Μαρία, 2 φίλος. Ένα από τη Σερβία, ένα Περουιάν, παίζει κιθάρα. Ο Σέρβος παίζει βιολίν. Τελειώσαμε τη ώρα 2 τη νύχτα, έκασαμε από εκεί πετώ, καράβι. Αλλά εγώ παίζω μουσική, μυαλό δεν δουλεύει το μουσική. Βλέπα το ίδια το καράβι. Ένα καράβι τουριστική που ξέρω εγώ, μία κορίτσι 15-16 χρονών, καπιτάνιος. Αυτά το κορίτσι. Κάτσουνε κόσμος, κάνουνε βόλτα από εκεί στη Μάρμαρα. Πήγα από εκεί εγώ. Έκανα έτσι. Ο φίλος, τι έγινε, δεν ξέρω. Αυτά το κορίτσι βλέπεις, αρέσει κορίτσι λέει. Αγαπάς το κορίτσι λέει. Όχι είπα εγώ. Εγώ δεν αγαπάω το κορίτσι, εγώ αγαπάω το καράβι και το θάλασσα. Όχι το κορίτσι. Λένε. Και Πειραιά έχει θάλασσα βαθιά που ξέρω εγώ, αλλά εμένα δεν με αρέσει η Πειραιά. Αθήνα, κάτω. Ολυφωσαρία. Άλλο πλανήτη είναι από εδώ. Ρουμανοί, Βουλγαροί, Τουρκοί, Ελλάδα, Ιταλοί, Γαλλοί, Ισπανοί, Πορτογαλοί. Είναι ίδιο. Οι Γερμανοί είναι κρύο, αλλά είναι κρύο είναι, έχει ανθρώπους. Μια μέρα ήρθανε 5-10 Τούρκος. Έπαιξα από εκεί τον Αριστοτέλη, έπαιξα εδώ, Σάντα Λουτσία. Εγώ παίξα αυτά τραγουδάνε, Τούρκος. Σάντα Λουτσία δεν είναι τουρκικό, είναι χριστιανοί. Θα το λέμε αλήθεια. Από την Ιταλία Σάντα Λουτσία. Αλλά αγαπάνε το Τουρκικό. Είπα εγώ, βρε εσύ Τούρκος, γιατί τραγουδάς αυτά. Είμαι Τούρκος, δεν έχω κουλτούρα. Βρε, είναι τραγούδι Σάντα Λουτσία. Γιατί είναι τραγούδι Σάντα Λουτσία, τι είναι. Εμάς δεν ξέρουμε, τι, δεν είμαι ανθρώπους, δεν έχουμε ψυχή. Εγώ έκατσα, εγώ είμαι τρελός. Έκατσα εγώ, αυτά είναι 10 άτομα Τούρκους, αγαπάνε Σάντα Λουτσία. Γιατί θα το λες Τούρκος, Καθολικός, Ορθοδόξος, τι πράγμα είναι αυτό. Μουσική, αγαπάς εσύ μουσική, αγαπάω κι εγώ. Ίδιο είναι. Μυαλό δεν είναι ίδιο. Ανθρώπους τώρα είναι άγριο. Εγώ λέω αλήθεια. Ανθρώπος, το Θεό είναι. Θέλω μη θα χτυπάνε. Κανένας. Πάρ' το αυτά, χτυπήσε. Γιατί θα τα χτυπήσεις. Αυτά είναι Μωαμεδανοί. Αυτή είναι Εβραίος. Αυτή είναι Χριστιανός, Ορθόδοξος. Αυτή είναι Καθολική. Ένα Θεό είναι. Αλλά που ακούω εγώ, βρε, χτυπήσανε 100 άτομα. Μία φουρτούνα, μία κυκλώνει, μία καράβι βολτίσει μέσα για θάλασσα. Αυτό είναι από το Θεό. Ένα αεροπλάν πάει. Ναι. Δεν μπορείς και εσύ και εγώ που έχουμε μυαλό. Τι θα βοηθήσουμε που πάει το αεροπλάνο. Αυτά το φιλοσόφος που έκανε αεροπλάνο, καλά το μεχανή, πάει. Δεν μπορούμε θα βοηθήσουμε. Αλλά που έχουμε μυαλό, γιατί θα χτυπήσουμε κόσμο. Όλο το κόσμο ίδιο είναι. Ανθρώπους. Αλλά δεν έχουν μυαλό 5 άτομα. Θα το μιλάμε με το στόμα, θα έρθει το μυαλό. Δεν θέλουν έτσι. Θα πάρουμε ένα ξύλο. Θα δέσουμε από εκεί εσύ. Δεν είσαι καλός. Θα το δέσουμε 5-10 μέρες, θα έρθει το μυαλό, δεν θα κάνει πάλι.
Μάνα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, 11, 12, 13, 14, 15, 1500. 1500. Όχι, είναι μεγάλη. Βολοδέρνουμε εκεί. Εντάξει. Δεν κάνει. Δεν κάνει. Κουράστηκα. Και μία μέρα εγώ που είμαι τέτοιο του παγκάκι, έκατσα το μία παγκάκι έτσι. Ίδιο. Ίδιο τέτοιο με λουλούδια, θάλασσα, έτσι θάλασσα, όλα. Μιλάνο. Εγώ κάνω έτσι. Διαβάζα μια βιβλίο. Αλλά όχι τώρα, πέρσι χρόνια. Διαβάζα μία βιβλίο έτσι. Έβαλα μάτια ένα βιβλίο έτσι. Αυτή περάσει, παντελώνα καουμπόι μαύρο, μία σακάκι μαύρο, διπλό. Γεια σου. Γεια σου. Εγώ είμαι χοντός, Μαρία είναι ψηλό. Εγώ είμαι λαχρινός, Μαρία Ξανθία. Γεια σου λέει, γεια σου. Είπα εγώ. Μπορείς να κάτσω κι εγώ από εδώ το παγάκι. Κάτσε. Πώς λένε εσένα? Εμένα με λένε Μπαλταζάρη, είπα εγώ. Εσύ πώς λένε? Μαρία. Μία μέρα, εγώ πήγα από εκεί, άνεβα στη σκάλα, πήγα μέσα. Το σχολείο, μουσική. Που πήγα μέσα εγώ, ήρθε και Μαρία. Τι θέλεις από εδώ, λέει εμένα. Με βλέπεις εμένα από πίσω?
Όχι είπα εγώ παίζω πιανοφόρτε, είμαι μουσικός. Ναι, λέει. Πέσε το πιάνο. Έκανα εγώ, έπαιξα το πιάνο. Αυτή τραγουδάει. Μαρία. Τραγουδάει. Μετά εγώ έφυγα. Πώς τη λένε ελληνικά. Κόρια. Μετά εγώ ήρθα στην Ελλάδα. Δεν ξέρω που είναι, που δεν είναι Μαρία. Πήγανε χρόνια. Άλλο μέρος, άλλο κράτος. Έπαιξα την Αριστοτέλη με το ακορδόνι. Πέρασε η Μαρία ήδη. Λέει εμένα, συγγνώμη, πώς τη λένε εσένα. Εγώ δεν θυμάσαι ποιος είναι αυτή η κορίτσι. Πήγανε πολλοί χρόνια. Πώς τη λένε, Μπαλταζάρ. Επειδή δεν τον άνζα. Πιάσω το ακορδόνι, άλλο ρεπερτόρ παίξα εγώ. Τον Ολύμπιο. Μπορείς έτσι λέει, δεν λέει ποιος είναι, ποιος δεν είναι. Μπαμπά μου παίζει μουσική, αδερφή μου παίζει μουσική και εγώ ξέρω λίγο λέει. Ναι είπα εγώ. Που μιλήσαμε το Μαρία μετά, που τραγουδήσει είδα εγώ. Με ήρθε το αυτή πριν χρόνια, 15-17 χρόνια, με ήρθε το φωνή. Εσύ είσαι Μαρία Μπακαρόση, είπα. E la canzone Baldassare Maria Baccarossi, grande artista, ha capito? Μαρία είναι μέσο σοπράνο, τραγουδάει όπερα Ριγολέτο από τη Φιλανδία, τραγουδήσει τηλεόραση, η Φιλανδία. Είναι μέσο σοπράνο, έχει γλυκό καλή φωνή, δεν ξέρει ελληνικά, τραγουδάει όπερα Ριγολέτο. Αυτά μουσική που τραγουδάει η Μαρία θέλει 300 βιολίνα, βιολιντσέρ, πιανοφόρτε, μαέστρο για σκένα. Είναι μεγάλο τραγουδιστής Μαρία, δεν είναι θα τραγουδάει για δρόμου έτσι και έτσι. Αλλά θα πάρεις ένα τραγουδιστής κλασικ, θα βάλεις στον δρόμο, θα τραγουδάει με ένα ακορδόν. Αυτά είναι ξερό μουσική, που μία δέντρα δεν έχει νερό. Τι περιμένει από ένα δέντρα. Σπηρίζουμε ντομάτα, πιπεριά, καλοκαίρι ζεστό, δεν έχει νερό, τι θα κάνει αυτή. Δεν είμαι μεγάλος, μουσικός θα το λέμε. Παίζουμε μουσική, αυτό μουσική που αρέσουν οι κόσμοι. Είναι άλλοι από εδώ για γραφή, άλλοι νέοι.
Εγώ, 12 χρονών, είναι το culminante, grande όνομα μουσικός. Πήρα 12 χρονών, όλοι οι μαέστρο λένε ο Μπαλταζάρ έχει πολύ φωνή. Τώρα με καλά στη φωνή. Ένα άτομα, ο μουσικός ξέρουν, αλλά τραγουδάει για δρόμο, κρύο, χειμώνα. Τραγουδάει, φωνή πάει. Εγώ μόνο μία μέρα θα πεθαίνω, αλλά εγώ μάθω από εδώ στην Ελλάδα 10 παιδιά, μικρό, 10 χρονών, που ήταν με το Μαριγκλέν. Εγώ θέλω θα μάθω παιδιά, αλλά δεν θα μάθω, θα ξέρουνε μισό. Μετά που θα πεθαίνω θα τα λένε, ποιος θα μάθει, ο Μπαλταζάρ, βρε, αυτά δεν ξέρει. Δεν θέλω μισό, θέλω, θα βγάλω, όχι παιδί δικό μου, ότι είναι ένα παιδί, ένα κορίτσι, ένα τραγουδιστή. Θα το λένε όλο το κόσμο. Ποιος είναι. Έχω το παιδί, το Μαριγκλέν. Ο Μαριγκλέν, είναι Θεό για μουσική. Αυτά, άλλο δεν θέλω, τίποτα. Με λένε Μαριγκλέν, είμαι ο γιος του Μπαλταζάρ και από εδώ είναι η φίλη μου η Παμέλα. Είμαι 10 χρονών. Δεν θα πάω για δουλειά τώρα. Εντάξει, ευχαριστώ. Μανώ, μυρίζει φαΐ. Εγώ αγαπάω και φαΐ, αλλά θα τρως φαΐ. Εγώ θα κάνω μία πλάκα, μία αστεία από εκεί κάτω, στον Ολύμπιο. Θα βλέπω καμία φιλινάδα, όχι που δεν ξέρω. Θα το λένε με το μία αστεία, θα το ακούσει αυτό, το κύριο Μάνος. Θα το λέω, πού είσαι αγάπη μου, εγώ αγαπάω. Κούκλα μου, θα πεθαίνω. Αν θα σε πιάσει καμιά... Ποιος? Εγώ δεν χτυπάω κανένα, αγαπάω. Είπα. Όχι εσένα, εσένα αγαπάω κάθε μέρα. Όχι εμένα καλέ. Θα σου πει η άλλη έξω. Το άλλο. Ναι, η άλλη θα σου πει. Άλλο θα αγαπάω. Εσένα έχω γυναίκες. Τώρα. Να είσαι ελεύθερος, ό,τι κάνεις. Είναι άρρωστος. Δεν, θα πει τώρα εγώ. Καλά είναι, συγγνώμη λίγο. Πάμε για δουλειά. Για τα μέλα σου. Βράστα τώρα, θα φύγουμε για δουλειά, πάτσω από εδώ. Το ακορδιόν. Πάρω και την τσάντα, πήγες. Πήρα εγώ, πήρα. Πάρτε το καρέ. Έλα, πάρτε και το ακορδιόν. Σιγά. Σιγά. Είσαι καλά σε στήρα. Θα κλείσεις την πόρτα. Εντάξει. Άνθρωπος δεν είναι ίδιος. Αυτοκίνητο δεν είναι ίδιος. Χρώμα, εκεί μάρκερμα, καρέκλες, διβάνες, σπίτια. Γιατί είναι, έτσι είναι η ζωή. Θα βλέπουνε κόσμο. Δεν θα ζήσουμε από εδώ. Μια μέρα θα πεθαίνουμε, αλλά θέλουμε καλή ψυχή. Στην καλή ψυχή. Ευχαριστώ, grazie. Έτσι ξέρω εγώ, συγγνώμη, δεν ξέρω καλά ούτε ελληνικά.
Κατάλαβα.